Ο ηθοποιός Άρης Σερβετάλης απολαμβάνει τις διακοπές του στην Κρήτη. Ωστόσο, δεν παραλείπει να επισκέπτεται τον Εσπερινό, εκφράζοντας τη βαθιά του πίστη στο Θεό. Ο ηθοποιός διαμένει στο ορεινό χωριό Καπετανιανά του Ηρακλείου και παρακολουθεί καθημερινά τις εσπερινές λειτουργίες της Ιεράς Μονής Κουδουμά. Ο Άρης Σερβετάλης έχει δηλώσει στο παρελθόν ότι σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής του είχε αναζητήσει τη βοήθεια του Θεού για να ξεπεράσει τις δυσκολίες. Όπως χαρακτηριστικά είχε πει: «Πιστεύω, πηγαίνω στην εκκλησία σχεδόν κάθε Κυριακή, όταν μπορώ τουλάχιστον. Δεν είναι θέμα θρησκείας ή θρησκοληψίας, είναι θέμα πίστης. Για να το κατανοήσεις αυτό, πρέπει να μηδενιστείς και να φτάσεις στον πάτο για να ξανασηκωθείς». Ο ηθοποιός έχει υποδηθεί τον ιερέα στην ταινία «Ο άνθρωπος του Θεού», η οποία αναφέρεται στη ζωή και το έργο του Αγίου Νεκταρίου. Ο γνωστός ηθοποιός Άρης Σερβετάλης προκαλεί πάντα ιδιαίτερο ενδιαφέρον όταν παραχωρεί συνεντεύξεις. Μία από τις κύριες αναφορές του Άρη Σερβετάλη αφορούσε την περίοδο των εμβολιασμών για την πανδημία. Ο ηθοποιός εξέφρασε τη δυσαρέσκειά του για το γεγονός ότι αποχώρησε από μια παράσταση λόγω των εμβολιασμών που απαιτούνταν. Επίσης, ο γνωστός ηθοποιός αναφέρθηκε στη θρησκευτική του πίστη, ενώ εξέφρασε ακόμα και τις απόψεις του για την υποκρισία και την έλλειψη ελευθερίας στη σημερινή κοινωνία. Ως νέος, δεν ήθελα να κάνω κάτι επαγγελματικά. Ήθελα απλά να περνώ ωραία, χωρίς στόχο. Και αυτό έχει μια επικινδυνότητα. Όταν τελειώνεις το σχολείο, μπαίνεις σε διάφορα πράγματα και καταχρήσεις. Πέρασα από αυτά, αλλά η ενασχόλησή μου με το θέατρο ήταν λιτρωτική. Εάν δεν υπήρχε το θέατρο, ίσως και να έπαιρνα κάποιο άλλο δρόμο, που μπορεί να μην ήταν και ευχάριστος, είπε ο γνωστός ηθοποιός. Σχετικά με την τηλεοπτική επιτυχία της σειράς «Είσαι το τέρι μου» και τη φήμη που ο ίδιος απέκτησε, δήλωσε τα εξής: «Η δύναμη της τηλεόρασης είναι τεράστια. Ήταν επιθετικό αυτό που συνέβη με το «Είσαι το τέρι μου». Υπήρξε έλξη για τον κόσμο και δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Ήρθαν αρκετές προτάσεις παρόμοιες με το «Είσαι το τέρι μου». Και εγώ τότε πήρα μια απόσταση. Εξαφανίστηκα. Δούλεψα για ένα χειμώνα σε μια μάντρα πλοίων, όπου φτιάχναμε καταστρώματα και καμπίνες. Συντηρούσαμε τα σκάφη που έβγαιναν το καλοκαίρι. Υπήρχε ήδη η Εφη Μπίρμπα στη ζωή μου. Όταν πήρα την απόφαση να πάω να δουλέψω στη μάντρα, μου είπε: «Εννοείται να το κάνω και ότι είναι φυσιολογικό. Είμαστε και οι δύο ημίτρελοι. Με την Εφη είμαστε πολλά χρόνια μαζί και έχουμε διαμορφώσει ο ένας τον άλλον. Νιώθω ευλογία τη συνάντησή μου μαζί της. Έμαθα ουσιαστικά πράγματα από εκείνη. Τη θαυμάζω πως αντιλαμβάνεται την καθημερινότητα με πολύ καλλιτεχνικό τρόπο. Ενώ εγώ είμαι πιο πρακτικός άνθρωπος», πρόσθεσε σε συνέχεια για τη σύζυγό του. Ο διάσημος ηθοποιός αναφέρθηκε επίσης στην αποχώρησή του από τη θεατρική παράσταση «Ρινόκερος» κατά τη διάρκεια της πανδημίας, καθώς και στο διαχωρισμό μεταξύ εμβολιασμένων και μη. Η στάση μου ήταν συνειδητή. Δεν ήθελα να μπω στο διαχωρισμό εμβολιασμένοι και μη. Και έτσι ανακοίνωσα αυτό που είχα ήδη προαναγγείλει στην παραγωγή και αποχώρησα. Αποδείχτηκε ότι τελικά δεν είμαστε τόσο ελεύθεροι. Γιατί αν ένας πει κάτι αντίθετο από τη γενικότερη κοινή άποψη, δεν γίνεται αποδεικτό στην πράξη. Δεν είμαστε τόσο ελεύθεροι όσο θέλουμε να πιστεύουμε ότι είμαστε. Γιατί όλοι μιλάμε για τα δικαιώματα των ανθρώπων και την ελευθερία λόγου. Ας πει ο καθένας την άποψή του. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Με στεναχώρησε όμως όταν έγινα από ανθρώπους που ήταν πιο κοντά επαγγελματικά και πιο ουσιαστικά. Με στεναχώρησε το γεγονός ότι ενώ τα πράγματα ήταν εξ αρχής ξεκάθαρα, ξαφνικά δεν ήταν ξεκάθαρα και όλο αυτό ήταν περίεργο. Δεν θέλω να το ξεχάσω, γιατί ήταν τόσο αποκαλυπτική αυτή η περίοδος, που ήταν μάθημα ζωής ως προς τη δύναμη του όχλου. Ακόμη και αντίθετη άποψη να έχει κάποιος, στο τέλος θα πάρει το μέρος του όχλου, γιατί ο όχλος είναι πολύ δυνατός. Τέλος, έκανε αναφορά στην προσωπική του σχέση με την πίστη και το Θεό, εξηγώντας πως ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος να πιστεύει, γνωρίζοντας την Ορθοδοξία. Άλλαξα ως άνθρωπος. Βλέπω τη ζωή με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο. Η Ορθοδοξία δεν είναι θρησκεία, είναι αποκάλυψη. Όταν κάποιος φτάνει σε σημείο που δεν έχει να πιαστεί από κάπου, έρχεται η πρώτη γνωριμία με τη θρησκεία. Ήμουν σε τέρμα λόγω καταστάσεων, και σε αυτή τη δύσκολη περίοδο ψάχνεις να βρεις τι είναι αυτό που θα σου δώσει το νόημα στη ζωή σου. Η Ορθοδοξία μου έδωσε απαντήσεις για το νόημα της ζωής. Μου απαντήθηκαν πράγματα πολύ βασικά για την ψυχοσύνθεσή μου. Ανακάλυψα τη θρησκεία μέσω ενός ιερομόναχου. Αν και στις μέρες μας υπάρχει ο προσωπικός ψυχολόγος, εμένα ψυχαναλυτής μου είναι ο πνευματικός μου.